Γεια σας, είμαι η Μαρία Λιόντα, ψυχολόγος και σύμβουλος σχέσεων. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για ένα θέμα που τα τελευταία χρόνια έχει γίνει σχεδόν μόδα, τον ναρκισσισμό. Ακούω συνεχώς ανθρώπους να χρησιμοποιούν τη λέξη ναρκισσιστής. Χώρισες, ήταν ναρκισσιστής. Σε πλήγωσε, ήταν ναρκισσιστής. Δεν σου έδωσε αυτό που ήθελες, ήταν ναρκισσιστής. Δεν έδειξε ενσυναίσθηση, ήταν ναρκισσιστής. Δεν σου αφιέρωνε χρόνο, ήταν ναρκισσιστής. Έφυγε από τη σχέση, ήταν ναρκισσιστής. Κάποια στιγμή αναρωτιέμαι, είναι δυνατόν να έχουν γίνει όλοι ξαφνικά ναρκισσιστές? Η αλήθεια είναι ότι γύρω από τον ναρκισσισμό έχει δημιουργηθεί μια μεγάλη σύγχυση και παρερμηνία. Άλλο είναι να έχει κάποιος ορισμένα ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά και άλλο να πάσχει από παθολογικό ναρκισσισμό ή ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Η διαφορά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αν είμαστε ειλικρινείς, σχεδόν όλοι έχουμε κάποιες ναρκισσιστικές πλευρές. Θέλουμε να μας αγαπούν, θέλουμε να μας εκτιμούν, θέλουμε να αναγνωρίζονται οι προσπάθειές μας, θέλουμε να νιώθουμε σημαντικοί. Αυτό είναι ανθρώπινο. Δεν είναι όμως διαταραχή, δεν είναι παθολογία, δεν κάνει κάποιον ναρκισσιστή. Δυστυχώς όμως σήμερα πολλοί άνθρωποι ακούν έναν ειδικό στο διαδίκτυο, βλέπουν ένα βίντεο, διαβάζουν ένα άρθρο με τίτλο «10 σημάδια ότι έχει σχέση με ναρκισσιστή» και ξαφνικά αρχίζουν να κάνουν μόνοι τους διαγνώσεις. Ο πρώην σύντροφος γίνεται ναρκισσιστής, ο σύντροφος γίνεται ναρκισσιστής, η σύζυγος γίνεται ναρκισσίστρια, ο γονιός γίνεται ναρκισσιστής, ο προϊστάμενος γίνεται ναρκισσιστής και έτσι βρίσκουμε μια εύκολη εξήγηση για όλα. Βλέπουμε έναν άνθρωπο να φεύγει από μια σχέση και τον χαρακτηρίζουμε ναρκισσιστή. Βλέπουμε κάποιον να συμπεριφέρεται εγωιστικά, να δυσκολεύεται να αναλάβει ευθύνη για τα λάθη του, να μην δείχνει αρκετή ενσυναίσθηση, να αδιαφορεί για τις ανάγκες του συντρόφου ή της συντρόφου του, να θέλει να έχει τον έλεγχο, να μην επικοινωνεί ουσιαστικά ή να βάζει συνεχώς τον εαυτό του σε πρώτη προτεραιότητα και αμέσως του αποδίδουμε μία ψυχιατρική διάγνωση. Είναι ναρκισσιστής. Όμως η ψυχολογία δεν λειτουργεί έτσι. Το γεγονός ότι κάποιος είναι εγωκεντρικός, ανώριμος, ανασφαλής, συναισθηματικά απόμακρος ή δυσκολεύεται να σχετιστεί υγιώς, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πάσχει από ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Οι άνθρωποι είναι πολύ πιο σύνθετοι από μια ταμπέλα. Και εδώ βρίσκεται κάτι πολύ σημαντικό. Είναι πιο εύκολο να πούμε ήταν ναρκισσιστής παρά να δούμε τι πραγματικά συνέβη μέσα σε μία σχέση. Γιατί όταν βάζουμε μία ταμπέλα, συχνά σταματάμε να ψάχνουμε βαθύτερα. Σταματάμε να εξετάζουμε τη δυναμική της σχέσης. Σταματάμε να αναρωτιόμαστε τι συνέβη ανάμεσα σε δύο ανθρώπους. Ας σκεφτούμε ένα παράδειγμα. Μια γυναίκα γνωρίζει έναν άντρα. Στην αρχή δείχνει ενδιαφέρον, όμως στην πορεία απομακρύνεται. Δυσκολεύεται να δεσμευτεί ή δεν ανταποκρίνεται στις προσδοκίες της. Η γυναίκα πληγώνεται, νιώθει απόρριψη, νιώθει απογοήτευση. Ο πόνος της είναι πραγματικός, όμως το ερώτημα είναι, πρόκειται απαραίτητα για ναρκισσισμό? Ή μήπως πρόκειται για έναν άνθρωπο που φοβάται τη δέσμευση, που δεν ξέρει να επικοινωνεί τα συναισθήματά του, που κουβαλά τις δικές του ανασφάλειες, τα δικά του τραύματα και τους δικούς του φόβους. Και από την άλλη πλευρά, μήπως και η ίδια η γυναίκα κουβαλά έναν βαθύ φόβο εγκατάλειψης με αποτέλεσμα κάθε απομάκρυνση να βιώνεται ως απόρριψη? Αν βιαστούμε να βάλουμε μία ταμπέλα, χάνουμε την ευκαιρία να κατανοήσουμε τι πραγματικά συνέβη. Και πολλές φορές ο χαρακτηρισμός ναρκισσιστής μας ανακουφίζει προσωρινά, γιατί μας επιτρέπει να πιστέψουμε ότι όλο το πρόβλημα βρισκόταν στον άλλον. Ότι εμείς δεν έχουμε τίποτα να δούμε, ότι εμείς δεν χρειάζεται να εξελιχθούμε, ότι εμείς ήμασταν απλώς τα θύματα μιας ιστορίας. Όμως οι σχέσεις είναι πολύ πιο σύνθετες. Αυτό δεν σημαίνει ότι φταίμε για τις άσχημες συμπεριφορές που δεχθήκαμε, ούτε σημαίνει ότι δικαιολογούμε ανθρώπους που μας πλήγωσαν. Σημαίνει όμως ότι χρειάζεται να αναρωτηθούμε γιατί επέλεξα αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έμεινα σε μία σχέση που με πλήγωνε, τι ανάγκες μου κάλυπτε, ποιοι φόβοι μου ενεργοποιήθηκαν,
Τι μπορώ να μάθω για τον εαυτό μου μέσα από αυτή την εμπειρία? Η αυτογνωσία ξεκινά εκεί που τελειώνουν οι ταμπέλες. Γιατί η ψυχολογία δεν δημιουργήθηκε για να κατηγοριοποιούμε τους ανθρώπους. Δημιουργήθηκε για να φέρνει κατανόηση, για να φωτίζει όσα συμβαίνουν μέσα μας, για να μας βοηθά να εξελισσόμαστε. Ας αφήσουμε λοιπόν τις διαγνώσεις του διαδικτύου. Ας σταματήσουμε να χαρακτηρίζουμε τόσο εύκολα τους άλλους και ας αρχίσουμε να καλλιεργούμε κάτι πολύ πιο σημαντικό, την αυτογνωσία. Να γνωρίσουμε τον εαυτό μας τον ίδιο, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, τα πάντα. Γιατί η ουσιαστική ψυχολογία δεν ξεκινά όταν αναλύουμε διαρκώς τους άλλους. Είναι εύκολο και βολικό. Η ουσιαστική ψυχολογία ξεκινά όταν έχουμε το θάρρος να κοιτάξουμε μέσα μας, τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου μέχρι το τέλος. Είμαι η Μαρία Λιόντα, ψυχολόγος και σύμβουλος σχέσεων. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο για την ψυχική υγεία, τις σχέσεις και την αυτογνωσία. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μου στο psychodeli.gr για περισσότερα άρθρα και πληροφορίες σχετικά με τις συνεδρίες και να θυμάστε ότι η κατανόηση των ανθρώπων ξεκινά εκεί που τελειώνουν οι ταμπέλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να φροντίζετε τον εαυτό σας.